σέβεστε όλους τους απόδημους και όλους τους οικογενείς. Άλλαξε το. Εκτός από την εντολή να συνεχίσουμε να αλλάζουμε Κλείς τηλεόραση. Το πράγμα σύνδεκνε αυτό, τώρα δεν πάει άλλο. Μας λένε ψεύτικα λόγια πολλά, μου παίρνει ο αέρας. Αν με ρωτάτε λοιπόν ποιο κόμμα θα ψηφίσω, Πασόκ είναι η απάντηση και δεν θα κοροβίζω. Να φέρει ο Ευρωβουλευτής θα πρέπει την ελπίδα και να έχει πείσει την καρδιά για τούτη την πατρίδα. Φωνή να έχει δυνατή για ολόκληρη τη χώρα. Η ώρα για την αλλαγή, λαέ μου, είναι τώρα! Και από Ευρωβουλευτή ήταν θα κάνουμε. Κι αν με ρωτάτε να σας πω ποιο θέλω να ψηφίσω, Κουράκης είναι η απάντηση και δεν το περιορίσω. Έλα βρε. Το καφενείο είναι.